Δυσκολεύομαι να πάρω αποφάσεις. Αυτό σημαίνει ότι είσαι μπερδεμένη και δεν γνωρίζεις πραγματικά τι είναι αυτό που θέλεις. Οπότε χαλάρωσε και άκουσέ με. Καταρχήν, σταμάτα να ψάχνεις λύση χρησιμοποιώντας τον ίδιο τρόπο σκέψης που σε μπέρδεψε, γιατί αυτό τελικά σε βγάζει σε αδιέξοδο. Βγες εντελώς έξω από το πρόβλημα και κοίταξέ το σαν να το βλέπεις για πρώτη φορά και σαν να μην σου ανήκει. Πώς θα το κάνεις αυτό? Άκου κάποιους επιτυχημένους τρόπους. Πρώτον, γράψε ή πληκτρολόγησε στο PC σου μία περιγραφή σε σχέση με αυτό που σε προβληματίζει, άφησέ το για 2 μέρες και μετά κοίταξέ το κάτω από άλλο πρίσμα. Δεύτερον, περιέγραψε σε έναν φίλο όλο αυτό το οποίο συμβαίνει και μετά ζήτα του να σου πει την ιστορία από την αρχή μέσα από τη δική του σκοπιά. Ή ένας τρίτος τρόπος είναι να ηχογραφήσεις την περιγραφή σου στο κινητό σου και να το ακούσεις αργότερα. Ξέρεις, η αποστασιοποίηση ή θέση παρατηρητή, όπως τη λέμε, θα σου δώσει νέους ορίζοντες σκέψης που θα σε βοηθήσουν να βρεις λύσεις. Δοκίμασέ το και περιμένω τα σχόλιά σου.